Ο παππούς μου ψήναμε και είχε ανέβει στις σκάλες και μας είπε ότι ζαλιζότανε. Και εγώ με τον μπαμπά μου τον πιάσαμε να τον βοηθήσουμε να κατέβει και τον αφήσαμε στο χόρτο, τον ξαπλώσαμε και έφερα και μαζί και το τηλέφωνο. Το έδωσα το τηλέφωνο στη μαμά και το χαρτί το έδωσα στον μπαμπά, το ίδιο και την πετσέτα και το νερό για να μπορέσει να βοηθήσει τον παππού και μαζί του και εγώ. Έλεγα στη μαμά, πάρε το 112, πάρε το 112. Πήρε το 112 και όταν ο παππούς συνήλθε, είχε πάει στο νοσοκομείο και όταν ήρθε είχα χαρεί πάρα πολύ.